Ιδιαίτερα και τον αγαπώ. Γεια σου, Χάρη, καλημέρα. Πάμε τώρα να δούμε τι έγινε στο Πασόκ, κύριε Καστανίδη. Τη δικιά σας εκτίμηση θέλουμε. Θα σας πω την εκτίμησή μου, ξεκινώντας με την παρατήρηση ότι η συζήτηση σαν αυτή που λίγο πριν προηγήθηκε εξηγεί γιατί ο κόσμος έστρεψε την πλάτη στη συμμετοχή και στην κάλπη. Δεν φταίμε εμείς όμως, οι πολιτικοί φταίνε γι' αυτό. Δεν είπα ότι φταίτε εσείς, είπα συζήτηση. Κουβέντα κάνουμε. Και η κουβέντα γιατί πάμε παρακάτω, κύριε Καστανίδη. Συζήτηση, διότι αυτή η συζήτηση κυριάρχησε για μεγάλο χρονικό διάστημα στη δημόσια ζωή. Λοιπόν, δεύτερον, εάν δεν έχει γίνει αντιληπτό από τους εκπροσώπους των κομμάτων και από τις ηγεσίες τους, ας επιχειρήσω να το καταστήσω σαφές. Χθες υπήρξε συντριπτική ήττα του πολιτικού συστήματος και της πολιτικής. Όχι μόνο γιατί η συμμετοχή ήταν μόλις 40% με 60% αποχή, αλλά και γιατί πολλές φορές η ανυπαρξία της πολιτικής ιτήθηκε από πολιτικούς γελοτοποιούς. Το δεύτερο το οποίο θέλω να σας πω είναι ότι η βασική συνιστόσα, ο βασικός χαρακτήρας της ήττας του πολιτικού συστήματος αποτυπώνεται σε μία φράση. Είναι η κρίση, συνολική κρίση αντιπροσώπευσης, και με ενδιαφέρει πάρα πολύ αυτό να το προσέξουν όλα τα πολιτικά κόμματα, φιλικά το κόμμα μου και τα αντίπαλα κόμματα. Λοιπόν, υπάρχει κρίση αντιπροσώπευσης. Τα πολιτικά κόμματα δεν εκπροσωπούν ένα μεγάλο μέρος της ελληνικής κοινωνίας. Δεν αντιστοιχούν στις επιθυμίες τους, δεν τους προτείνουν κάτι που αφορά το αύριό τους, δεν οργανώνουν μια αισιόδοξη εκδοχή προς το αύριο. Αυτό αφορά και το Πασόκ που λέτε. Σαφέστατα. Είναι προφανές ότι κυρίως τα μεγαλύτερα κόμματα βρίσκονται στην κορυφή αυτού που χαρακτήρισα κρίση αντιπροσώπευσης. Λοιπόν, και η κρίση αντιπροσώπευσης παίρνει τα χαρακτηριστικά, ιδιαίτερα στον χώρο τον προοδευτικό, ενός κατακερματισμού που αθροιζόμενα τα επιμέρους ποσοστά των κομμάτων του προοδευτικού δημοκρατικού τόξου δεν είναι το ποσοστό, το χαμηλό ποσοστό της Νέας Δημοκρατίας. Λοιπόν, αυτή η κατάσταση πρέπει να τελειώνει, δεν μπορεί να συνεχιστεί. Τι φταίει, φταίνουν τα πρόσωπα για αυτά, δηλαδή φταίει ο κύριος Ανδρουλάκης και ο κύριος Κασσελάκης, δηλαδή είμαι πιο συγκεκριμένοι. Απολύτως θα σας πω, κυρία Βουλγαρή. Τα πρόσωπα έχουν σχέση με τον εκφωνούμενο πολιτικό λόγο. Είσαι εγγράμματος ή αγράμματος, έχεις πολιτική πείρα ή δεν έχεις, μιλάω γενικά, έτσι. Έχεις διαμορφώσει μια πολιτική πεποίθηση για την ιστορία και το μέλλον του τόπου, έχεις τη δυνατότητα να εκφωνήσεις μερικές ιδέες. Αν ο λόγος σου είναι άχρωμος, ουδέτερος, ή για να χρησιμοποιήσω και μια έκφραση που χρησιμοποίησα πριν, έχει τα στοιχεία ενός γελοτοποιού πολιτικού άντος, τότε είναι προφανές ότι δεν πείθεις κανέναν. Άρα λοιπόν χρειάζεται ένα σύστημα ιδεών, χρειάζεται μερικές στέρεες ιδέες, πολύ καθαρές ιδέες, θα δώσω και ένα παράδειγμα προηγουμένως, που μπορούν να δείξουν στον Έλληνα πολίτη πώς μπορεί να υπερβεί τη μιζέρια του σήμερα και να πάει σε κάτι καλύτερο αύριο. Να σας δώσω ένα παράδειγμα για να καταλάβουμε και την κρίση του προοδευτικού χώρου, όπως και την κρίση συνολικά των δύο ηγετικών δυνάμεων στην Ευρώπη, του Ευρωπαϊκού Συντηρητικού Κόμματος και των Ευρωσοσιαλιστών. Και έχουμε την άνοδο τη φοβερή της ακροδεξιάς. Είναι δυνατόν με αφορμή την εισβολή των Ρώσων στην Ουκρανία και τον πόλεμο που διεξάγεται εκεί να μιλάνε τμήματα της ακροδεξιάς στο όνομα της ειρήνης, να διατυπώνουν τη θέση ότι οι άχρωμοι γραφειοκράτες ή οι συναλλασσόμενοι λομπίστες της Βρυξέλλες οδηγούν την Ευρώπη σε έναν πόλεμο, και η αριστερά, η κεντροαριστερά, η σοσιαλδημοκρατία, προφανώς και η χριστιανοδημοκρατία δεν ορθρώνουν τον παραμικρό λόγο. Να εξηγήσουν τι ακριβώς πρέπει να συμβεί σε μια Ευρώπη η οποία περνάνε αλλιώς, διότι η αποχή μάλιστα του κόσμου από τα ευρωπαϊκά πράγματα οφείλεται σε μια άγχρωμη ευρωπαϊκή γραφειοκρατία που δεν οδηγεί πουθενά την Ευρώπη προς την κατεύθυνση της ολοκλήρωσής της. Λοιπόν, οι δε φοβεροί ηγέτες με την ασημαντότητά τους καταδεικνύουν στον κόσμο ότι δεν έχουν να ασχοληθούν παρά μόνο να πάνε προς τα ακροδεξιά. Λοιπόν, καταλαβαίνουμε τους κινδύνους. Απολύτως. Κύριε Καστανίδη, ας επιστρέψουμε λίγο στην Ελλάδα που είμαστε στην επόμενη μέρα των ευρωεκλογών και να σας ρωτήσω, εχθές από τα αποτελέσματα, ποιο είναι το δικό σας συμπέρασμα, το Πασόκ κέρδισε ή έχασε? Τώρα, κύριε Χασαπόπουλε, ποιος είναι ο στόχος τον οποίο έθεσε ο κύριος Ανδρουλάκης? Ο στόχος τον οποίο έθεσε ο κύριος Ανδρουλάκης, εγώ θα μιλήσω για τους στόχους που έθεσε ο αρχηγός του Πασόκ.
όπως ο κύριος Μητσοτάκης είπε ότι θέλω 33% και πήγε στο 28%, άρα έχασε το στόχο του, ο κύριος Ανδρουλάκης είπε θέλω να είμαι δεύτερος και να είμαι αξιωματική αντιπολίτευση. Δεν είναι ούτε αξιωματική αντιπολίτευση ούτε δεύτερα. Ο δε κύριος Κασελάκης είπε αγγίζω το 20% και είναι εφικτό. Είναι 5-6 μονάδες κάτω. Εάν δεν συνειδητοποιήσουν ότι όσα ασήμαντα έχουν κάνει όλοι τους, προσέξτε όλοι τους, ότι έχουν οδηγήσει σε μια κρίση σοβαρότατης εμπιστοσύνης της πολιτικής με τους πολιτικούς, ότι δεν υπάρχει κάποια πρόταση η οποία να δίνει διέξοδο για το μέλλον, αν δεν το συνειδητοποιήσουν, η κρίση αντιπροσώπευσης θα γίνει βαθύτερη. Και σε ό,τι αφορά τον προοδευτικό κόσμο, θα πρέπει να καταλάβει ο προοδευτικός κόσμος και οι ηγεσίες ότι ο κατακερματισμός δεν θα οδηγήσει πουθενά. Χρειάζεται ένας νέος γέρος της δημοκρατίας που θα οδηγήσει κατά το ιστορικό παράδειγμα των αρχών της δεκαετίας του 60 σε μια συνένωση του προοδευτικού χώρου για να δώσει μια προοδευτική λύση. Είναι κατανοητό αυτό που λέτε, όμως ξέρετε τι. Αυτή η λογική, αυτά τα επιχειρήματα που λέτε εσείς, εμείς τα ακούμε και πάρα πολύ στον κόσμο. Τα ακούμε πάρα πολύ στον κόσμο. Όμως τα κόμματα αυτούς έχουν. Τι πρέπει να γίνει τώρα από εδώ και πέρα? Όχι, τα κόμματα έχουν και αυτούς και άλλους. Άρα, συγγνώμη, πρέπει να τεθεί θέμα ηγεσίας, στο ΠΑΣΟΚ, ας πούμε. Είναι πολύ ασήμαντο το να μιλήσω για θέματα ηγεσίας, είτε στον ΣΥΡΙΖΑ είτε στο αυτό. Πολύ ασήμαντο. Είτε στον. Όταν λέτε ότι πρέπει να βγει κάποιος μπροστά, ποιος ο Ανδρουλάκης μπορεί να βγει μπροστά? Εγώ δεν χρησιμοποίησα αυτή την έκφραση. Δεν είπα εγώ αυτή την έκφραση. Η ώρα είναι ότι πρέπει να ξεκινήσει. Κύριε Καστανίδη, τώρα μην παίζουμε με τις λέξεις. Αυτό είπατε. Ότι πρέπει να βρεθεί ένας άνθρωπος να ενώσει το. Κυρία Βούλγαρη, αν με ξέρατε, θα γνωρίζατε ότι δεν παίζω με τις λέξεις. Εν πάση περιπτώσει, δεν σας ξέρω. Λοιπόν, λέω, αυτό που καταλαβαίνουμε από αυτά που λέτε, για να γίνουμε πιο σαφείς. Ελπίζω να είμαι σαφής. Θα είμαι ακόμη σαφέστερος στη συνέχεια για αυτό που θα πω. Λοιπόν, και για σας και για τον κύριο Χασαπόπουλο. Για τον κόσμο, όχι για μας, για τους τηλεθεατές. Και κυρίως για τον κόσμο. Ο καταγραμματισμός πρέπει να τελειώνει. Χρειάζεται μια προοδευτική απάντηση και μια κυβερνητική λύση. Πρέπει να ξεκινήσει αμέσως μια προγραμματική συζήτηση. Οι δύο ηγεσίες καλούνται να συμμετάσχουν μαζί με τις ηγεσίες μικρότερων κομμάτων που είναι εκτός Βουλής, ακόμη και με ανεξάρτητες προσωπικότητες που βρίσκονται στον χώρο δηλαδή της αποχής ή της πίκρας. Πρέπει να αρχίσει μια προγραμματική συζήτηση με μια δυνατότητα σύγκλησης και μια κατεύθυνση, η οποία θα οδηγήσει η προγραμματική σύγκληση σε ένα κοινό σχήμα μεγάλης δημοκρατικής παράταξης. Τώρα προσέξτε κάτι. Οι ηγεσίες καλούνται να συμμετάσχουν. Αν προσχηματικά ή με κομψό τρόπο το αρνηθούν, τότε πρέπει να υπερκεραστούν. Κατά την άποψή μου, επειδή είναι φορτωμένος ο διάλογος μεταξύ Κασελάκη και Ανδρουλάκη, έχουν υποθεί πράγματα τα οποία φορτώνουν το κλίμα. Ίσως το ευπρεπέστερο και το καλύτερο ήταν να δημιουργηθεί μια κοινή ομάδα από όλο το προοδευτικό τόξο με πρόσωπα κοινής αποδοχής που θα αναλάβουν να ετοιμάσουν το πρόγραμμα σύγκλησης, το οργανωτικό πλαίσιο και τις κινήσεις μέχρι έναν μεγάλο εκλογικό σχηματισμό που θα διεκδικήσει αξιόπιστα για την κεντροαριστερά και την αριστερά την προοδευτική διακυβέρνηση. Αυτό για τα επόμενα 3 χρόνια, μέχρι τις εθνικές εκλογές? Αυτά για τις επόμενες εβδομάδες. Δεν είναι κάτι που μπορεί να καθυστερήσει, είναι κάτι που πρέπει να ξεκινήσει αμέσως. Το έχετε ακούσει. Αυτό, επειδή είστε ένας άνθρωπος ο οποίος μιλάτε και με πολλά στελέχη, το έχετε ακούσει να υπάρχει σαν μαγιά μέσα στο ΠΑΣΟΚ ή μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ? Να έχετε την απόλυτη βεβαιότητα, κύριε Χασαπόπουλε, για όσα μπορώ να πω, ότι υπάρχουν πολλά στελέχη σε όλο το προοδευτικό τόξο, στο ΠΑΣΟΚ, στο ΣΥΡΙΖΑ, στη Νέα Αριστερά, στους ανθρώπους που βρίσκονται απογοητευμένοι στον χώρο του μη αποφασισμένου, αλλά για πρόσωπα κύρους μιλάμε, που κινούνται προς την ίδια κατεύθυνση. Κύριε Χασαπόπουλα, επειδή δεν με αφορά αυτό που είπε ο κύριος Καστανίδης, δεν αφορά, δεν είναι στο δικό μου το χώρο. Παρόλα αυτά, έχω γράψει και πριν από τις εκλογές, δημοσιογραφικά αν θέλετε, ότι μετά τις ευρωεκλογές θα ανοίξει συζήτηση περί μιας ουσιαστική συγχώνευση αυτών των δύο κομμάτων. Όχι, δεν μιλάω εγώ για δύο κόμματα. Μιλάω για ένα ευρύτερο φάσμα προοδευτικών δυνάμεων. Δεν είναι μόνο δύο κόμματα. Γι' αυτό λέω ουσιαστική. Και οι δύο ξέρετε πάρα πολύ καλά, και κυρίως ο κ. Καστανίδης, ότι αυτό όταν δεν θέλουν οι αρχηγοί δεν μπορεί να γίνει. Ναι, αυτό δεν είναι εύκολο. Δεν είπα ότι είναι εύκολο και απλό. Δεν είναι εύκολο ούτε απλό. Αλλά η πίεση του κόσμου θα προς αυτήν την κατεύθυνση. Αυτό είναι δεχόμενο που πρέπει να προβληματίσει και εμάς στη Νέα Δημοκρατία και να δούμε τι. Ελάτε και να ολοκληρώσετε, κ. Καστανίδη. Εγώ δεν γνωρίζω εάν θέλουν ή δεν θέλουν, μπορώ να φανταστώ, αλλά όταν κάποιος δεν θέλει να σεβαστεί τη μεγάλη εικόνα μιας μεγάλης δημοκρατικής παράταξης, μεριάζει για να διαφούν άλλοι. Μάλιστα. Κύριε Μπάρκα.